Λοιπόν, δεν έχουμε συστηθεί. Παρεπιπτόντως, εγώ είμαι η Μαρία. Εγώ είμαι η Βικτόρια. Και χαρήκαμε. Ευχαριστούμε και που είστε εδώ, παρεπιπτόντως, ναι. Εννοείται. Είσαι έτοιμη να σου μάθω να κάνεις πασχαλινά κουλουράκια? Δεν είμαι καθόλου, δεν έχω ιδέα. Ιδέα όμως. Δεν ξέρω να μαγειρεύω και δεν θέλω. Αλλά από ό,τι φαίνεται σήμερα θα το κάνω. Θα φτιάξουμε πασχαλινά κουλουράκια για να είμαστε και επίκαιρες. Εννοείται Πάσχα, έρχεται το Πάσχα. Αλλά εμπνευστήκαμε από το πεντρετζίκι και θα τα κάνουμε σε σχήμα κουνελάκι. Γιατί τι άλλο θέλουμε στη ζωή μας, ένα κουνέλι σε κουλούρι. Κουλουράκι πασχαλινό. Πασχαλινό είναι, κουνέλι θα είναι. Α, ναι, δεν το είχα συνδυάσει Ωραία, έτσι. μήπως φλιαρούμε να προχωρήσουμε, λες? Μήπως? Ωραία, να προχωρήσουμε. Πάμε Λοιπόν, στην κάρτα με τα υλικά. Λοιπόν, τώρα που έπεσε η κάρτα των υλικών, να στα δείξω και μία εδώ πέρα που τα έχω μετρήσει. Τόση ώρα τα μέτραγα είναι. Να τα πούμε και μία live. Δείξτε τα. 1 κιλό αλεύρι. Ξέρεις τι είναι το αλεύρι? Κάτι άσπρο. Σωστά. Ωραία. 300 γραμμάρια βούτυρο. Βουτυράκι. Το έχουμε. Άκου τώρα τι είπε, έτσι. Δεν είσαι έτοιμη. Δεν είμαι. Είμαι. Πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Όχι, ρε φίλε. Δηλαδή, το βάζουμε μέσα σε δωμάτιο και παίρνει τη θερμοκρασία του. Είσαι τόσο αστεία. Όχι. Απλά λίγο πριν αρχίσουμε τη συνταγή, το αφήνουμε, ρε παιδί μου, να έρθει. Α, λίγο να ξαπαγώσει. Να μην είναι παγωμένο κι αυτό. Να είναι στη θερμοκρασία. Οκ. Έτσι να έχει μια. Του δίνει μια αγάπη, μια αναπροδέρμα. Λοιπόν, 300 γραμμάρια εδώ, έτσι. Η θερμοκρασία δωματίου μου το βγάλουμε από το ψυγείο να το βάλουμε. Ωραία. Άστο εκεί να μαλακώσει, να έρθει να γίνει βελούδινο. Να γίνει, προχωράμε, γίνει. πάμε. Προχωράμε. 300 γραμμάρια ζάχαρη. Κρυσταλλική τι θέλω, ναι. Κρυσταλλική. Άσπρη. Ναι. Μην κάνουμε. Τώρα δεν είναι η ώρα για κάτι γίνω. Θα δείξουμε άλλη φορά κάτι γίνω. Εντάξει, ρε παιδιά, φάτε λίγο τώρα. Πάσχα είναι, χαλαρώστε Πάσχα, δηλαδή. Πάσχα. Εντάξει, το έχουμε Λοιπόν. λίγο ζαλίσει με τα healthy, πιστεύω. Πιστεύει. Μια υπερβολή. Όταν θα σε βάλω να κάνει healthy. Δεν θα είμαι εδώ. Να δω τι θα μου πει εκεί. Θα τρώω αρνιά. Α. Λοιπόν, μισό κουταλάκι μπέικιν, μισό κουταλάκι σόδα. Έχουμε ένα κουταλάκι. Ένα κάποιο σφινάκι. Δεν είναι σπινάκι, θέλω να ηρεμήσει. Δεν θα το τσούξουμε σήμερα, ρε παιδιά. Εγώ Όχι, για να πιω τώρα ήρθα. είπες δεν πίνεις το κονιάκ. Μήπως το πιω. Μήπως θα βγουν πιο ωραία έτσι. Μία πρέζα αλάτι, 2 αυγά Ναι. σε θερμοκρασία δωματίου. Όλα. Το έμαθες τώρα την αυτό η θερμοκρασία. Ναι, ρε. Το έμαθες. Έτσι και Δεν με το βγάλαμε από το ψυγείο ρε, και έτσι και το- με και το ρωτήσουν στον βάλαμε. δρόμο, θα χοροπηδήξω, ρε. Θα ξέρω τι να πω. Διαβασμένη πλέον. 2 πορτοκαλάκια που άκου το. Ναι. Σε έλλειψη. Βιταμίνη. Λοιπόν, 2 πορτοκαλάκια που Ναι. αυτά τα πορτοκαλάκια σου έχω έκπληξη, Θα μου θέλω Τι το έκπληξη? ξύσμα. Θέλω και ξύσμα. Τι άκου εννοείς το τώρα. ξύσμα? Ξύσμα. Ναι. Ξύσμα. Α, Το ξύνεις. τα ξύνεις. Τα πορτοκάλια. Τα πορτοκάλια. Εγώ αυτά πριν τα έλεγα μανταρίνια. Ναι, όντως. Μου λέει γιατί να μην βάλουμε αυτά. Όχι, τα άλλα μου, κάτι άλλο με έδειχνε. Ναι, Μου λέει, τα γιατί άλλα. να μην βάλουμε αυτά, μου λέει γιατί. Τι έχουνε, λέω, είναι μανταρίνια. Και μετά, Τι είναι αυτό? στίβεις χυμό. Τι είναι αυτό, τι σου φαίνεται. Το στίβουμε και παίρνουμε το χυμό του. Ωραία. Εντάξει. Εύκολο. Πολύ. Πάμε Πάμε. στο πρώτο βήμα. Ναι. Σε έχω εύκολα. Ωραία. Αρχικά πρέπει να κάνουμε μια μετακόμιση Ναι. για να φτάσει στο μιξεράκι. Θέλω τώρα να πάρεις το βούτυρο. Ναι. Και κάτσε να σου... Ωραίος ήχος. Λοιπόν, έλα, το βούτυρο, ρίξ' το μέσα. Λοιπόν, επόμενο βήμα, το πήγες πάρα πολύ καλά στο πρώτο. Δύσκολο. Θέλω να βάλεις τη ζάχαρη. Ζάχαρη, ξέρεις ποια είναι η ζάχαρη? Αυτή. Φοβερή. Δύσκολο. Πάμε ζάχαρη. Είναι ζάχαρη. Όλοι. Όλοι. Σήμερα. Ωραία. Εντάξει. Ωραία, πάρε το εκχύλισμα βανίλιας τώρα. Μου βάλε τώρα δύσκολα. Έλα. Όλα άσπρα είναι. Το σουνάκι.
Τελκόλπο. Τελικό, όχι τρόπο. Μιξεράκι, δες τώρα. Λίγο το πατάς για να Ναι. μην σου φύγει ρε παιδί μου όλη η ζάχαρη. Όχι. Και Εντάξει. πάει σε όλο το δωμάτιο. Ναι. Να το ξεκινήσουμε εγώ να είμαστε σίγουροι. Ναι. Ωραία. Πήγαμε. Πάμε. Λοιπόν, αυτό τώρα Ναι. θέλει 5 λεπτά minimum χτύπημα Ναι. να έρθει να γίνει κρέμα. Ωραία. Εντάξει. Για να κερδίσουμε χρόνο, να ξεκινήσει με το ξύσμα εσύ, να χτυπάω εγώ. Βεβαίω. Μπράβο. Να, περίμενε να σου δείξω λίγο. Παίρνεις το ξύσμα και δες. Πορτοκάλι αυτό. Έλα. Στο λόγο σου. Πάνε. Μη ηρωνικά. Μία κρέο. Λοιπόν, Ναι. δες. Απαλά. Ωραία. Γιατί δεν θέλουμε να πάει άσπρο, δεν το θέλουμε αυτό, θέλουμε το ξύσμα. Τόσο. Άρα προχωράω. Ναι, εντάξει, το έχουμε. Ναι, αυτό κόβει. Κόβει. Πρόσεχε. Το ήξερα αυτό, απλώς το δοκίμαζα. Όλο. Ναι, θέλουμε από 2 πορτοκάλια ξύσμα. Όλα σου. Γιατί τόσο πολύ. Πορτοκαλό που τα κάνει. Ναι. Απλά ήθελα να σε μπερδέψω με τα πασχαλινά. Α, γιατί να μαγειρεύεις είναι πολύ γιατί, ωραίο. πρόσεξε, εκεί που το κόβεις, Ναι. το χρησιμοποιείς και για το χυμό. Μα τι λες τώρα, ρε παιδί μου. Αλήθεια. Μην το πηγαίνεις τόσο βαθιά. That's what she said. Αυτό θα έλεγα τώρα. Δες, να σου πω και ένα κολπάκι παράλληλα. Για πες. Βλέπεις εδώ Θα που τα έχει μάθω πάει όλα σήμερα. Στα τυχώματα. Ναι, Δεν θέλουμε. δεν θέλουμε να πάει. Θέλουμε να ανακατευθεί όλο. Ας το διάλογο. Το σπρώχνουμε. Και εγώ το σπρώχνω. Είμαστε στο ίντερνετ τώρα. Είμαστε. Γιατί ξεχνιέμαι κάθε φορά. Το βλέπεις εδώ που ασπρίζει. και Τρομερό. γίνεται κρεμούλα. Ωραίο. Απίστευτο. Λοιπόν, φτάνει. Χεράκι από μέσα, ξέρεις εσύ. Άναμπρα. Καλά έτσι. Ωραία. Ρε, εδώ είχε πράγμα αποθηκευμένο, ρε. Κόψεις την... Αχ, δεν κάνει από χέρι σε χέρι. Ω, θα τσακωθούμε. Θα τσακωθούμε. Πάλι. On camera. Θα πιτσινιστώ. Θα συνεχιστεί πολύ το τρεπετήρι. Ορίστε, μία που το πες, μία που στο μάτι. Μία από το μία στο μάτι. Α, τώρα που ακούγεται το γκλίτσι γκλίτσι εδώ πέρα καλύτερα. Πάμε λίγο. Μία όλα, εντάξει. Το ξέρω. Θα το κάνω έτσι. Έτσι. Δεν είναι έτσι. Αυτός είναι νέος τρόπος. Αντί να γυρνάς το πάνω χέρι, γυρνάς το κάτω. Παιδιά, εγώ τον εφήβρα. Τώρα εσείς τι κάνετε, δεν ξέρω. Λοιπόν, Βικτωρία μου. Ναι. Η Μαρία κάπως έχει κουραστεί πλέον. Δηλαδή, και απλά έχω στύψει τα πορτοκάλια. Είδες και δεν είπα μανταρίνια, είπα πορτοκάλια. Θέλω Ναι. να πάρουμε το χυμό, να τον βάλουμε στο ποτήρι, αλλά πρώτα θα το ζυγίσουμε, γιατί δεν θέλουμε 120 γραμμάρια χυμό. Ζυγαριά. Σύγχρονη. Τι σου έχω, Ζυγαριά. το βρήκες. Το βρήκα. Λοιπόν, δες, Ναι. βάζουμε, πάμε, ρίχνε. Τι κατά διάνοια μου. Όχι, Βικτωρία. Είναι όλο τόσο λάθος. Πώς το κατέβει ρε εσύ, δεν ξέρετε Να ρε σου παιδιά φέρω ένα μου. κουταλάκι. Δες, το κόβουμε, βραχικυκλώσαμε. Όχι ξύσμα, όχι ξύσμα, όχι ξύσμα. Όχι ξύσμα. Τελειώσαμε το ξύσμα. Τελειώσαμε. Έλα. Τώρα, στραχωρέθηκες. Μου παίρνω και τις δουλειές εδώ πέρα. Σκοπός είναι να μάθω εγώ να μαγειρεύω. Εσύ ξέρεις ήδη. Πού μάθες αυτό το βήμα, βρε. Μας δείχνει στο TikTok συνταγές, έχει γεμίσει το κόσμο συνταγές, δεν μπορώ. Α, και promotion. Ναι. Έλα να βάλεις δαχτυλάκι που σου άρεσε. Μπράβο. Μα νομίζω έχω την ειδικότητα σε αυτό το κομμάτι. Αχ, εμένα αυτό μου αρέσει μεταξύ. Πάμε. Αφού μου αρέσει. Εντάξει. Δεν μοιάζει κανέναν άλλον. Βιταμίνη C. Ναι. Χίνε. Περίμενε. Με προστασία.
Εδώ κούκλα μου, στο στόχο. Μα θα το ζυγίζει και αυτό, μα το πατάμε. Ωραία. Βικτωρία. Πάμε. Λοιπόν. Τα κάναμε όλα σήμερα. Βάλε αυτό στην άκρη, παρακαλώ. Φαίνεται εκεί. Φαίνεται, το βλέπετε. Μέσα. Άστο εκεί. Μέσα. Μέσα, όλο. Ξύσμα έτοιμο από τα χεράκια σου. Χυμός έτοιμος από τα χεράκια σου, 120 γραμμάρια είπαμε. Ξύσμα από 2 πορτοκάλια είπαμε. Το έχουμε? Το έχουμε. Αστέρι. Ωραία. Λοιπόν, αυτό εδώ, δες που στο χτύπησα 5 λεπτάκια, κρεμούλα έχει γίνει. Δείξουμε στην κάμερα. Εδώ, εδώ στην κάμερα. Να δω λίγο κάτι. Άμα το δοκιμάσω σεφ. Αυτό μην το κάνετε, για λόγους υγιεινής. Τώρα θα τα φάμε εμείς αυτά. Ναι, οπότε δεν έχει. Οπότε δεν είναι. Θέλω τώρα, Ναι. όσο εσύ τα ανακατεύεις, να το κάνεις και λίγο αυτό, να σου ρίχνω εγώ τα αυγουλάκια. Δύσκολο. Το αυγουλάκι θα το αφήσω εγώ να το κάνω αν είναι. Κανένα σπά αυγά ξέρω, εμά. Ναι, άστο τώρα. Δεν το ρίχνω. Μου έχει κουραστεί το πολύ. Το κάνω χάλια έτσι και ρίχνω όλα τα τσόπια και Την κάνω το κάνω καλά, ναι. Λοιπόν, περίμενε. Βγάζω τη σπάτουλα. Πάρ' το εσύ τώρα μετά. Τώρα μετά. Χτυπάς και σου ρίχνω ένα-ένα τα αυγουλάκια. Στο 2. Απορροφά. Βάλ' το που θες. Όχι, άστη εκεί. Απορροφά το αυγουλάκι και το βάζουμε μετά. Εντάξει. Πάμε. Μου δίνεις χώρο. Ναι. Ρε γλέντια σήμερα. Το απορρόφησε. Όχι. Ναι. Να το ρίξω το επόμενο, πώς το βλέπεις. Ναι, πάμε. Έτοιμη, Ναι. δώσε μου χώρο. Τσόφια να μου δώσεις. Τσόφια δεν έχει. Λοιπόν, είσαι πάρα πολύ καλή στο να το χτυπάς. Σου βάζω το κονιάκ. Κονιάκ, πάμε. 50, 50. Αχ, δεν μυρίζει ωραία. Όχι. Ωραία, γλέντια. Χαμήλωσέ το, δες. Α, δεν το σκέφτηκα αυτό. Λοιπόν, δες τώρα που το είχε το υγρό, δυνάμωσε για να τελειώσουμε κάποια στιγμή σήμερα. Λοιπόν, στο χαμηλώνω και θα σου βάλω το ξύσμα, ναι. Πάμε. Μου κάνεις χώρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι πολύ καλή. Μπράβο. Είδες. Να κάνουμε τα τυχώματα όπως μάθαμε πριν. Βεβαίως. Μπράβο. Και στο γυρνάω κιόλας. Όταν έχεις μπει πια στον επαγγελματίας οριακά, μετά από αυτό. Ξεκάθαρα, το Master Chef να περιμένει. Τώρα δεν το γλύφουμε, έχει και αυγουλάκι. Σαλμονέλα. Εντάξει, μην πάθουμε και τίποτα. Μπράβο, είσαι πολύ καλή. Λοιπόν, τώρα να προσθέσουμε και το χυμούλι. Ναι, που πάμε. με τόση αγάπη έστυψες. Με τόση αγάπη. Ωραία. Όπα, θα γίνει μαλακία. Σιγά σιγά, σιγά σιγά. Α, καλέ, τιμής εσύ. Το γάλα πότε μπαίνεις. Το γάλα μπαίνει με το μισό στερεά τέτοια. Γάλα και αλάτι. Με τα μισά στερεά υλικά. Λοιπόν, Βικτωρία μου. Εμετός. Παίρνουμε το. Μην το λέει, γιατί το λες εμετό. Αφού είναι. Βρε, όχι, μην το λες έτσι, θα γίνει πολύ ωραίο. Λοιπόν, βλέπεις που έχουμε εδώ το αλευράκι μας. Ναι. Στο αλεύρι βάζουμε baking soda, μισό κουταλάκι, έτοιμο, ναι. Και μισό κουταλάκι σόδα μαγειρικής. Από εδώ έπρεπε. Ωραία. Τώρα που τα ρίξαμε εδώ πέρα, ξέρεις, θα κάνω μάντεψε. Κρατάω. Θα τα πετάξεις. Ανακατεύω. Να πάει παντού. Ναι. Ναι. Α, επίσης παιδιά, τι έχουμε κάνει. Έχουμε το αλεύρι που το έχουμε βάλει εδώ, το έχουμε κοσκινήσει πρώτα, δεν το έχουμε βάλει από τη συσκευασία βλουπ μέσα. Γιατί. Γιατί θέλουμε να παίρνει αέρα για να γίνει αφράτο μετά το ζουμαράκι μας. Αφράτο. Φουσκωμένο. Ναι, να μην είναι ρε παιδί μια πέτρα, τουκ. Τουκ. Εντάξει. Ναι. Αυτό θέλουμε. Ωραία. Λοιπόν,
Τώρα, επόμενο βήμα. Δεν θυμάμαι. Κοπέλα, στην απολύσει κάποιο, δεν μπορώ. Λοιπόν, τώρα, δες τι είναι η διαδικασία. Ανακατεύουμε και προσθέτουμε. Θέλεις να προσθέτεις ή να ανακατεύεις? Να προσθέτω. Ωραία. Δες τώρα, εδώ θέλει σιγά σιγά, γιατί θα μου το ρίξει αυτό και γίνει πουφ σύννεφο. Και δεν θέλουμε αυτό. Εντάξει. Να μην ξεσκονίσουμε 3 ώρες Όχι, μετά. εντάξει. Πάμε. Το κάνω, ξέρω, μπορώ. Σιγά σιγά. Θα προσπαθήσω. Τα μισά θέλουμε να βάλουμε. Πού τα είναι μισά να μου υπολόγιση? λέγε. Πού είναι υπολόγιση? Με το μάτι. Ρε παιδιά, αυτό που λένε όμως με το μάτι. Το λέει και η μάνα μου αυτό, με το μάτι. Δηλαδή τι? Τώρα δεν μπορείς να δεις, παιδί μου, το μισό μπολ, πότε θα το Ωραία, θα το αδειάσω όλο τελικά. Θα σου πω εγώ stop, εντάξει. Εντάξει, Πάμε. με το μάτι. Με το μάτι. Σιγά, σιγά, μη μου το ρίχνεις σαν να είναι στόχος. Σιγά. Το έχω. Βλέπεις τι ωραία που το ρουφάει, πώς γυαλίζει το μείγμα μας. Πάμε. Είδες τι σου έλεγα τόση ώρα. Πάμε. Πού να το βάζω? Εντάξει. Ρίξε. Θες να μην το πετάς ακριβώς πάνω εκεί? Δηλαδή, ξέρω ότι είναι δύσκολο, κάνε την εντάξει, προσπάθειά ρε παιδιά. σου. Έτσι λίγο. Δες, εδώ ρίχνω τώρα, δες. Οκ. Εδώ, πάμε, ρίχνω. Το μισό απ' έξω. Είναι πολύ χρήσιμη η βοήθειά σου όμως, δηλαδή. Αν δεν ήμουν εγώ, Όταν παίζεις πια καταλυτικό ρόλο σε αυτή τη συνταγή. Για φέρε τη σπατουλίτσα, να κάνουμε. Τι κάνουμε με τη σπατουλίτσα? Κάτι χώματα. Μπράβο. Δες, καλύτερα έτσι. Το βλέπεις που αρχίζει και γίνεται πιο τέτοιο. Που αρχίζει και λερώνει παραπάνω. Αυτό δεν το σχολιάζουμε, δεν το πιασε η κάμερα, έπρεπε να μας προδώσεις. Εντάξει, μωρέ. Θα πούμε άσπρα στο τέλος, αλλά δεν πειράζει, δεν πιάσει κάμερα. Θα βγουν κουραμπιεδάκια. Ναι. Θα έλεγε κανείς ότι δεν σου έχω εμπιστοσύνη. Με σαμποτάρουν. Αυτό το πήρες. Ναι. Λοιπόν, τα βάλαμε τα μισελικά. Με το μάτι πάντα βλέπεις. Περίπου το μισό μπολάκι έφυγε. Ναι, όντως είναι λίγο. Ήταν εύκολο. Εντάξει, δεν ήταν τόσο περίπλοκο εν Όχι, τέλει εντάξει, το εντάξει. μάτι. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, το έχουμε φέρει σε αυτή την κατάσταση. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα βάλουμε το αλατάκι, μία πρέζα. Τι σημαίνει μία πρέζα? Περίμενε. Τώρα είναι τεστ, απροειδοποιητό. Αντισώς έπεσε τώρα. Μια πρέζα. Και σου είπα, διάβασε τα αντισώς, δεν τα διάβασες. Έλειπα εκείνη την ημέρα. Μια πρέζα. Μια. Μπράβο! Αυτό, ό,τι πιάσεις με το χεράκι σου. Εντάξει, και γιατί πιστεύεις? Γιατί πιστεύεις βάζουμε αλατάκι? Εγώ θα βάλω 2 έτσι γιατί είμαι εξτρέμη. Τώρα τι με ρωτάς τώρα, γιατί πιστεύεις βάζεις αλάτι, γιατί πιστεύω. Θα πάρω τη βοήθεια του κοινού. Ναι, ωραία. Να σου πω τη δική μου βοήθεια. Λοιπόν, βάζουμε γιατί το αλάτι στα γλυκά πάντα ενισχύει τη γεύση και την. Φέρνει στην επιφάνεια. Ωραία. Λοιπόν, να πούμε ότι πριν το μίξερ το σταματήσαμε και βάλαμε σπάτουλα γιατί δεν μπορεί από ένα σημείο και μετά να ανακατευθεί. Και τώρα. Δεν είσαι έτοιμη. Ωραία για να βάλουμε χέρι. Λοιπόν, πριν βάλουμε το υπόλοιπο αλεύρι, να του δώσουμε λίγο περιθώριο να ρουφήξει το υπόλοιπο αλεύρι. Ξέρεις πώς? Τι είναι αυτό? Γάλα. Πόσα γραμμάρια? Το πούμε στην αρχή του βίντεο. Θες να πας λίγο μπροστά να το δεις? 50. 50. Οπ. Ωραία. Τρομερό. Να το ανακατέψω ή θα το ανακατέψεις? Θα το ανακατέψω. Ανακάτεψη. Πόσο δύσκολο είναι να ανακατέψεις ένα έμετο. Μα μη λες έτσι το ζυμαράκι μας το ωραίο. Α, ωστόσο, παιδιά. Ωραία, φίλε, δηλαδή. Όσο εμείς θα το ζυμώσουμε να το πλάσουμε, να βάλουμε το φούρνο να προθερμαίνεται. 190 βαθμοί στον αέρα. Εντάξει. Θα κάνει φασαρία. Θα κάνω ASMR. Θα κάνει φασαρία τώρα ο φούρνος αναγκαστικά. Εντάξει, θα κάνω τώρα. Εντάξει.
Πάμε πιο εκεί. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ναι. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, τώρα που μου το ανακάτεψες πάρα πολύ ωραία. Έπλυνα χεράκια, ωστόσο. Και είμαι έτοιμη. Όποιος θέλει μπορεί να το κάνει με γάντι. Απλά επειδή το γάντι δεν είναι ιδιαίτερα βολικό σε όλο αυτό, το κάνουμε με χεράκι. Μπορεί εντάξει, τώρα έχεις cada πράγμα τώρα μεταξύ μας. Πώς νιώθει ο καθένας, ρε παιδί Όπως μου. νιώθω. Λοιπόν, πάμε να μου ρίξεις. Α, ρίχνω. Όχι, θα μπει μόνο το, άστο, περίμενε. Πάμε. Ρίξε. Ναι, ρίξε κανονικά. Τι? Κι άλλο. Βάλε! Παιδί μου. Μα είχατε το λίγο πιο ωραία. Τι είναι το κλαμπ? Μα τι σε ενοχλεί. Λίγο πιο εκλεπτισμένα δηλαδή. Πάμε. Επίσης, να πούμε ακόμα ότι δεν είναι καμία από τις δύο μαγείρισα, ζαχαροπλάστησα. Σίγουρα εγώ όχι. Ναι. Ούτε εγώ. Είναι ό,τι κάνω, ρε παιδί μου, έτσι, για το σπίτι μου, για τα άτομα που αγαπάω κλπ. Οπότε, μην περιμένετε τώρα. Ναι, τώρα μην αρχίσει να σπάμε, δεν είναι ωραίο, δεν. Και τι κάνεις και πώς το κάνεις έτσι κλπ. Δηλαδή, το χρόνο μας περνάμε. Και τι είναι το ξύσμα και. Ναι, δηλαδή. Γνωρίζουμε ότι δεν είμαστε ειδικοί. Ναι. Αλλά προσπαθούμε, ρε παιδί μου, το κάνουμε έτσι γιατί μας αρέσει. Καθίστε, φάτε κάτι, περάστε καλά μαζί μας. Αυτό δεν Ναι. all. Μην το πολύ συζητάμε. Ναι. Γιατί το σημαντικό είναι, όταν μαγειρεύουμε, δεν είναι πολύ πιο ωραίο. Όταν μαγειρεύεις καλά, εσύ τώρα δεν ξέρω κατά πόσο το νιώθεις. Εδώ, ρε, εσύ βάλ' το στον αγκώνα άλλη φορά, ρε. Ωραία. Δεν ξέρω εγώ. Θες να ανέβεις στο τραπέζι να το ρίχνεις? Προσπαθώ να φανεί αστείο. Συνέχισε. Το απλά σου πετάω, αλλά δεν είναι κάτι. Βλέπεις ότι πώς αρχίζει και το ρουφάει το αλεύρι και Ναι, γίνεται όντως, ζουμαράκι. Όντως. Όταν αυτή η ζύμη θα φτάσει σε σημείο να μπορεί Μην κολλάει από τα χέρια σου. να μην κολλάει στα χέρια σου και να... Ευχαριστώ. Πού τα ξέρεις εσύ τόσο πολλά? Να ξεκολλάει από τα χέρια σου και να πλάθεται. Τι σημαίνει να πλάθεται? Να ζυμώνεται, ξέρω εγώ. Να μην κολλάει έτσι. Ελληνικά μαθαίνω σήμερα ή παγιακή. Ρίχνω. Περίμενε. Δεν ρίχνω. Εντάξει, τώρα λίγο κάπως το Μιλάμε, θα είχα πάει τώρα 10 φορές στο φούρνο. Θες να πας να πάρεις σε περίπτωση που δεν πετύχουν να το παρουσιάσουμε Ναι, για καλά? μωρέ, εντάξει, το λέω τώρα, θα ακούσουν, μην το λες τώρα. Όχι, όχι. Ναι. Έξω. Ναι. Δες που αρχίζει και γίνεται τώρα, που εξελίσσεται. Έλα, ρίξε. Ναι, ναι. Αχ, θέλω να μου σηκώσω λίγο το μανίκι. Μην πάει και λερωθώ. Άλλο. Θα κάνω από εδώ ένα... Τι πάμε, θα κάνουμε, κουνελάκι. Α, εσύ άλλο βίντεο. Όταν έρθεις, διάβασε τον τίτλο πρώτα. Εντάξει. Το έχω. Αυτό, το τρώω. Όχι, θα το βάλουμε εδώ μέσα. Καλά πάει όμως. Δεν βλέπεις που αρχίζει και γίνεται? Μια μαλακή. Έλα, ρίξ. Μπορώ να το κάνω όλη μέρα αυτό. Περίμενε, δεν το έχει ρουφήξει. Άμα το δεν το έχει ρουφάει, ρουφήξει, δεν το παιδιά. βάζουμε. Παιδιά, δεν προσέχετε όμως. Άμα δεν ρουφήξει το αλεύρι, πώς θα ρίξουμε και το υπόλοιπο. Θα είχα πάει τώρα 15 φορές στο φούρνο. Αυξηθήκαμε. Αυξηθήκαμε τόσο ώρα που κάνει να το ζυμώσει. Πήγαινε σε ένα πιο μακριά. Μην κόβεις και δρομολόγια πάνω κάτω. Σωστά, έχεις δίκιο. Εγώ νομίζω ότι είμαστε εντάξει, Βικτωρία δεν θέλει άλλο αλεύρι. Ωραία. Άμα δείτε και δεν το παίρνει, μην βάλετε άλλο. Και τώρα Το καλό. ήρθε το πιο ωραίο κομμάτι. Το δημιουργικό. Το πλάσιμο. Αλλά εμείς, επειδή δεν είμαστε για τα απλά. Γιατί, νομίζω είναι ο εχθρός μου αυτός. Δεν θα κάνουμε απλά πλεξουδάκια, είπαμε. Ω, ναι. Δεν χάρηκες. Θα κάνουμε
Κουνέλα. Μπράβο. Άντε Αλλά- τώρα εσείς φανταστείτε πώς είναι να κουνέλα σε τσουρέκι. Δεν μας τα ανακούλουρα. Θυμάσαι τι κάνουμε, να ξαναδούμε τον τίτλο. Εντάξει, παιδί μου, αν κάνουμε τώρα σε κουλουράκι. Λοιπόν, άκου τώρα. Ναι. Παίρνουμε τη ζύμη μας, δείτε τι ωραία ζυμούλα. Πολύ ωραία. Έτσι. Φάει. Βλέπεις ότι πλάθεται, δεν κολλάει πουθενά. Έτσι. Πώς θα φτιάξουμε τώρα το σχήμα. Θέλουμε 30 γραμμάρια, 29. Το κρατάμε. Αυτό θέλουμε να είναι 15. 17, πάλι κοντά έπεσα. Και 1 τρίτο, 3 γραμμάρια. Ούτε καν. 8. Χάλασα. Λοιπόν, 30, 15, 3. Το έχουμε. Θα κάνουμε χιον άνθρωπο. Είμαστε σε λάθος εποχή. Κάνουμε, απλώνουμε το μπαστούνάκι. Ωραία. Δες, σαλιγκαράκι. Τι τσαχπινιές είναι αυτές. Λοιπόν, με τα 30 κάνουμε το σαλιγκαράκι. Αυτό το φέρουμε εδώ τύπου χεράκια. Του. Μπαστούνάκι, το 15. Η κοπέλα να μην είμαι χαζή, αλλά έχω καταλάβει τα πάντα. Τα ξέρω ήδη όλα. Τη βάζω να τα κάνει όλα εκείνη και εγώ απλά την κοιτάω. Πανούργα πλέον. Το βλέπεις αυτό? Ναι. Κάνουμε ένα γάμα. Τα αυτάκια. Όνα σου γα. Γάμα. Και αυτό. Η ουρίτσα. Ας το κάνω. Κοίτα, με λίγο ελεύθερη τέχνη Φέρνει. να φέρει σε κουνέλι. Και δες. Κουνέλι. Περίμενε, θα σου πω τι λείπει και δεν στο φέρνει. Περίμενε, θα σου πω. Το μάτι. Τώρα με το μάτι. Και είναι έτοιμο το κουνελάκι μας. Να φουσκώσει και λίγο, θα έρθει και θα γίνει τροφαντό. Θα γίνει κουνέλα. Πάμε να τα κάνουμε όλα. Πάμε. Να το ανοίγεις κιόλας, μην το κάνεις απλά βόλτες πάνω κάτω. Λοιπόν, Πάμε. τώρα που Ναι. βάλαμε ένα-ένα τα ματάκια. Ένα-ένα. Ωραία, με μαεστρία πάντα. Πάντα. Τι κάνουμε, θα πάρουμε ένα κρόκο αυγού. Όχι όλο το αυγό, το κρόκο. Εντάξει. Από το πορτοκαλί. Τι? Το πορτοκαλί. Το πορτοκαλί. Λοιπόν, δες το κόλπο. Το ανοίγω στη μέση. Αστέρι. Λοιπόν, βάλαμε τον κρόκο. Ναι. Εντάξει. Παίρνουμε 2 κουταλιές της σούπας νερό. 1, 2. Το ανακατεύουμε. Σωστά. Είσαι και εκπαιδευόμενη. Δηλαδή τώρα είναι σαν να έχει ξεράσει. Όχι. Και τώρα που μου το έκανες όλα τόσο ωραία και προσεκτικά με τόση μαεστρία, που πάει? Ως σκουπίδια. Άνοιξε. Στο φούρνο. Φούρνο μεσαίας χάρα, Τα λέμε σε λιγάκι. Λοιπόν. Τα καταφέραμε. Και θα κάνουμε με αγάπη. Πάντα. Οπότε από τη στιγμή που γίνανε με αγάπη, Θα δοκιμάσουμε. θα είναι ωραία. Πάμε. Ένας κάποιος αποκεφαλισμός. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι το γαριφαλάκι είναι το βγάζουμε, είναι για λόγους ομορφιάς. Θα το δοκιμάζαμε μαζί, αλλά τέλος πάντων. Ωραίο. Ωραία, μάλλον. Δεν το περίμενα. Και κρατσανιστό, Ναι. Τώρα πρέπει να τους αφήσουμε να πάνε να το κάνουν εκείνοι. Λες. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είδατε το βιντεάκι μας, που μας στηρίξατε. Είμαστε στο ξεκίνημά μας, είναι η αλήθεια. Ναι. Είναι το πρώτο μας βίντεο. Και το τελευταίο. Όχι βέβαια. Όχι. Εδώ από κάτω θα σας βάλουμε τη συνταγή. Θα την Στην γράψουμε. περιγραφή, ναι. Εννοείται η συνταγή Όποιος δεν είναι θέλει να την δική κάνει. μας. Την έχουμε πάρει από τον Άκη τον Πετρετζίκη. Τον υπέροχο Άκη. Θα βρείτε και το Instagram μας εδώ πέρα. Θα το σημειώσεις. Ναι. Μην ξεχάσεις να το βάλεις. Θα εμφανιστεί έτσι από κάτω. Subscribe. Ευχαριστούμε πάρα like, πολύ. comment, share, κάντε τα πάντα ρε παιδιά. Αγάπη. Πάμε να δώσουμε- να δώσουμε όλοι μαζί μαζί στην αρχή αγάπη. μας. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό Πάσχα! Γεια.